Ένα, δύο, τρία, τεστ. Λοιπόν, κύριε Λάκη, κάνουμε τον το βίντεο για να ελέγξουμε τα μικρόφωνα μας, γιατί έχουμε λάβει παράπονα, τα οποία είναι παράπονα εύστοχα και με βάση παράπονα, για το ότι τα τελευταία μας οδηγητικά δεν είχαν καλό ήχο. Προφανώς πρέπει να τα ξαναπάρω τα μικρόφωνα και να τα φορτίσω. Και να τα βάλω όλα μαζί να φορτίσουν, να ξαναρυθμιστούν. Δεν ξέρω τι έχω κάνει. Κάτι έχω κάνει. Πάντα κάτι κάνω. Λοιπόν, κύριε Λάκη, ο καιρός είναι χάλια. Το νιώθεις? Το νιώθεις ότι ο καιρός είναι χαλιά? Το συνειδητοποιείς? Θυμάσαι πότε ήταν που ήρθαμε, ρε? Πότε ήρθαμε? Που ήρθαμε ένα βράδυ. Α, το βράδυ της Παρασκευής. Που πήγαμε να φάμε με τον κάτω, ναι. Που πήγες στο Ιαπωνέζικο εστιατόριο, Λάκη, θυμάσαι? Θυμάσαι και έγινες ατραξιόν, ναι. Και έγινες η ατραξιόν του εστιατορίου και μετά ήταν και φίλη μου η δόκτωρη Κατερίνα Καουρή. Και μετά πήγαμε μια βόλτα, μετά το φαγητό. Και μετά όταν πήγαμε να την πάρουμε στο ξενοδοχείο της, στάθηκες έτσι εκεί μπροστά στην πόρτα. Του ξενοδοχείου, ναι, στάθηκες εκεί, μπροστά της, με τον ποπό σου την άγγιξε στα γόνατα και γύρισες και την είδες με ένα παρακαλετό βλέμμα, σαν να της έλεγες, χάιδεψε με κι εσύ λίγο, χάιδεψε με κι εσύ λίγο, γιατί είχε μια κοπέλα στο εστιατόριο προηγουμένως, η οποία σε καταχάιδεψε, Λάκη. Κλείνουμε εδώ για να βάλουμε στιγμιότυπα. Είχες παράπονο ότι η δόκτωρ Κατερίνα Καουρίδης είχε χαδέψει όλη τη διάρκεια της βραδιάς και πήγες να το απαιτήσεις. Πήγες να το απαιτήσεις. Λάκη, έχεις χαδάκια στην περιοχή Hilton Park. Μάλιστα, μάλιστα, έτσι πήγε. Σου λέει, τόση ώρα δεν ασχολείσαι μαζί μου. Δεν ασχολείσαι μαζί μου τόση ώρα. Κλείσαμε για να βάλουμε στιγμιότυπα. Τα είδατε τα στιγμιότυπα. Βγήκαμε κι εμείς μια φορά έξω, ναι. Μια φορά έξω. Ωραία περάσαμε. Πήγε και το παιδί. Ένα πολύ καλό παιδί, καταπληκτικό, υπέροχο, εξαιρετικό. Το οποίο όμως θα το δώσω, Λάκη, θα σε δώσω. Λάκη, θα σε δώσω. Θα σε δώσω, μόλις είδε ένα γάτο τώρα, ναι. Θα σε δώσω, Λάκη. Γιατί όλο καμάρι εγώ η ανόητη πήγα και φύτεψα τις φράουλες στο σημείο που εσύ έσκαβες. Ξέχασα ότι είσαι τροχτικό, ότι είσαι νεκροθάφτης, ότι σ' αρέσει να σκάβεις τρύπες. Το ξέχασα. Οπότε πήγα και γέμισα με χώμα τις τρύπες σου, την τρύπα σου, την τρύπα που είχες εκεί στον κήπο, που είχες ανοίξει εκεί στον κήπο. Τη γέμισα με χώμα και φύτεψα μέσα φράουλες, η ανόητη. Οπότε το βράδυ της Παρασκευής, που ήρθαμε από το Ακακίκο και που ήρθαμε, που πήραμε την Κατερίνα στο ξενοδοχείο, παρατήρησε ότι ήταν εξαιρετικά σκονισμένο το αυτοκίνητο μας. Χάλια, χάλια, χάλια μάλια. Οπότε πήρα το λάστιχο και το ξέπλυνα λίγο. Και εκείνη την ώρα ένας δόλιος σκύλος, δόλιος όμως, δόλιος, δόλιος, δόλιος και υποχθόνιος. Πραγματικά υποχθόνιος. Υποχθόνιος αυτό σημαίνει κάτω από τη γη. Πήγε ο υποχθόνιος την ώρα που εγώ έπλαινα με το λάστιχο το αυτοκίνητο. Πήγε ο υποχθόνιος και ξέθαψε τις φράουλες. Σε δίνω τώρα, εδώ, τώρα, να το πάθουν όλοι στο κανάλι. Γιατί μου είπε μια κοπέλα, πρόσεξε, μη χαλάσει τις φράουλες και λέει, είναι καλό παιδί. Καλά καλάθια που είσαι, που είσαι καλό παιδί εσύ. Καλά καλάθια, ήταν έτσι τα καλαπαδιά. Οπότε, πήγαμε το Σάββατο και πήραμε άλλες φράουλες. Πήγαμε στο φυτώριο και πήραμε άλλες φράουλες, τις οποίες αυτή τη φορά η μητέρα σου φύτεψε στις λεκάνες των εσπεριδοειδών. Ναι, ρωτήσαμε εκεί στην Ιουλιάνα στο φυτώριο και μας είπε είναι εντάξει να φυτέψει τις φράουλες στις λεκάνες των εσπεριδοειδών. Ναι, και την Κυριακή που ήρθε η Μαρία και ο Ανδρέας
για να φάμε. Σε κάποια φάση σε έπιασε τον τελείριο. Ναι, γιατί τον πιάνει τον τελείριο. Και κάπου έχω δει ένα βίντεο που λέει, ξέχασα τώρα πώς το λένε, αυτό που κάνουν τα σκυλιά που τρέχουν γύρω-γύρω, τρέχουν. Λέει είναι επειδή είναι ευτυχισμένα. Και επειδή είσαι ένα ευτυχισμένο σκυλίδιο, πήγες και άρχισες να τρέχεις και παρολίγο να ξαναξεφυτρώσεις τις φραούλες. Και τότε η μαμά σου θύμωσε και κάθεσες φρόνιμος. Το κατάλαβες τώρα ότι δεν πειράζει τις φραούλες, ε? Το κατάλαβες ότι δεν πειράζει τις φραούλες? Το κατάλαβες ότι δεν πρέπει να πειράζει τις φραούλες? Το αντιληφθήκες? Το αντιληφθήκες? Επίσης αντιλήφθηκες ότι είναι Πάσχα? Επίσης αντιλήφθηκες ότι είναι και καλά διακοπές? Ότι είναι και καλά μεγάλη εβδομάδα? Επίσης αντιλήφθηκες ότι όλοι έχουμε κατάθλιψη αυτές τις μέρες? Εσύ πώς είσαι, βρε? Εσύ δεν έχεις κατάθλιψη 8? Έλα να πεις τα προβλήματά σου εδώ στο κανάλι, να σε ακούσει ο κόσμος, να σε ακούσει ο κόσμος, γιατί ζεις ένα δράμα. Κυρίες και κύριοι, ζει ένα δράμα, ναι, ζει ένα δράμα, ζει ένα δράμα. Μέχρι και το κάπνισμα που πειράθηκε να ξεκινήσει χθες, ναι. Βρήκε ένα μισοκαπνισμένο τσιγάρο, επειδή είχαμε φιλοξενούμενος και κάποιος κάπνιζε ένα τσιγάρο και το πέταξε. Και το έβαλε στο στόμα του και έτρεχε πάνω κάτω. Ρε, θα γίνεις καπνιστής? Θα γίνεις καπνιστής? Πες επίσης τα προβλήματά σου, τα σοβαρά σου τα προβλήματα με την Κυριακή. Πες τι σου κάνει η Κυριακή. Που σου πιάνει τη μαμά. Πες τα όλα αυτά. Πες τα. Γιατί ζεις ένα δράμα. Ζεις και εσύ ένα δράμα. Και στο compilation που κάναμε πρόσφατα, ανεβάσαμε ένα βίντεο που ήταν μία ώρα και πόσα λεπτά. Που ήταν όλο στιγμές Lucky Loop. Υπάρχει προς το τέλος εκεί η φάση που παίζεις με την Κυριακή μαξιλαροπόλεμο. Ναι, έχω δύο οι οποίοι σκοτώνονται για τα μάτια μου, για πάρτι μου. Λάκη και Κυριακή. Τυχερή. Πού θα πας το Πάσχα? Πες μας να δούμε πού θα πας το Πάσχα. Το Πάσχα θα πας στην Τζόμπλιν. Η Τζόμπλιν είναι η σκυλίτσα της Αριστονικής και σταματάω εδώ το βίντεο για να σας βάλω φωτογραφίες όπου έχει ανεβάσει η Αριστονική στο Instagram με την Τζόμπλιν, η οποία παίζει με το νέο της παιχνίδι. Είμαι σίγουρη ότι μέχρι να μεταδοθεί αυτό το βίντεο, μέχρι να ανέβει, η Τζόμπλιν θα το έχει καταφάει το παιχνίδι. Δείτε. Είδες? Της πήρανε λιοντάρι της Τζόμπλιν. Του έχουμε πάρει και εμείς αυτού διάφορα αρκουδάκια κατά καιρούς, τα οποία διαρκούσαν από 3 λεπτά μέχρι 18. Μετά τα ξέσκιζε. Ναι, μου το καλό μου το σκύλι. Και επίσης έχει πάθει και ένα άλλο σοβαρό πρόβλημα. Ναι, ξέχασε που έχει χώσει τα κόκαλά του. Ναι, είχε ένα κόκαλο που το λάτρευε, το οποίο κάπου το έχωσε και δεν θυμάται τώρα. Ναι, και όταν εγώ κάνω ανοιξιάτικα καθαρίσματα, spring cleaning, και μετακινώ καναπέδες να καθαρίσω και να αντιμετωπίσω με κάποιο τρόπο και αυτή την... Έχω έτσι μια αερινή μελαγχολία, ανοιξιάτικη μελαγχολία, είναι η αλλαγή του καιρού τώρα και όλοι νιώθουμε μελαγχολίες. Έτσι λοιπόν, όταν μετακινώ τα έπιπλα, κατά καιρούς βρίσκω και κόκαλα. Όμως το συγκεκριμένο κόκαλο, το οποίο είναι το αγαπημένο του, ξέχασε που το βάλε. Ναι. Αυτός είναι ο Λάκης, κυρίες και κύριοι. Ο Λάκη, ο οποίος είναι... Ήρθε, θα πας να κατέβεις στο φαρμακείο. Θες και εσύ σίδηρο? Έχει πέσει και σένα το σίδηρο σου? Έχει πέσει και σένα? Χρειάζεσαι κάποιο αντισταμινικό, κάτι? Πάμε τώρα στο φαρμακείο και συνεχίζουμε μετά. Αυτό είναι ένα βίντεο έτσι τραγελαφικό. Είναι ένα βίντεο ελεγκτικό των μικροφώνων. Και ένα βίντεο για να πούμε τα χάλια μας, τις φράουλές μας και τις αιαρινές μας μελαγχολίες. Βεβαίως. Μένει στο αυτοκίνητο, αλλά παρακολουθεί. Ελέγχει. Είδες, έχουμε και δυο ανοιχτά παράθυρα και κατάλαβα ότι ήρθαμε στο φαρμακείο. Ήρθες εδώ στο φαρμακείο, αλλά δεν είναι εδώ ο κύριος που σε χαϊδεύει κάθε φορά. Τι θα κάνουμε μαζί σου, τι θα γίνει. Το λοιπόν, η εταιρεία μας από τη διεύθυνση είχε αποφασιστεί να επιβραβευτείτε που χαλάσατε τις φράουλες και μας δώσει την ευκαιρία αντί 3 φράουλες να φυτέψουμε 6. Τι χρώμα προτιμάτε, το πράσινο ή το κίτρινο? Συστατικά, συμπληρωματική τροφή για σκύλους, σύνθεση, βούρδουλας.
Να φας βούρδουλα, Λάκη. Λάκη, βούρδουλα. Άμυλο. Αχα. Έχει πολλά πράγματα μέσα, όπως και να έχει. Προσφέρεται. Χρησιμοποιείται για μάσημα ως παιχνίδι, ως κεραστικό ανταμοιβής. Βοηθά να διατηρηθούν τα δόντια του σκυλάκου καθαρά. Λοιπόν, ποιο θέλεις, το πράσινο ή το κίτρινο, ποιον προτιμάς? Έστω. Καλό μάσημα. Σκυλάκο! Πού το βάλες ρε? Δεν μου γυρίντσαμε. Του πέσε. Ένα λεπτό να δούμε τι έγινε. Του πέσε. Του πέσε κυρίες και κύριοι. Γεια σας. Πού το? Να το εδώ. Βρε αθλειότατε, σου πέσε. Όχι, δεν το έπεσε. Επίτηδες το βαλίκι. Άστε. A penny for your thoughts, Lucky. Τι δεν θα ήθελα να ξέρω. Το έχωσε. Ρε χώστη. Τι δεν θα δίνα να ξέρω τι σκέψεις έχει αυτό το μικρό κοπροσκυλάκι. Κοπροσκυλάκι, πού θα πάμε τώρα? Πού θα πάμε τώρα? Όταν σου δίνει η μητέρα σου κόκαλα, εσύ τα κρύβεις. Μάλιστα. Μάλιστα, κυρίες και κύριοι. Έχει αποφασίσει το σκυλί ότι δεν είναι ώρα για κόκαλο. Α, ξέχασα, κάνεις διαλυματική. Συγγνώμη, απολογούμε. Κάνεις και εσύ διαλυματική όπως κάνουν και άλλα αγόρια. Πώς αλλιώς θα διατηρήσεις αυτή την καταπληκτική σιλουέτα. Μη σου πω και ξιλουέτα που έχεις. Αν δεν κάνεις διαλυματική νηστεία. Για όσους δεν γνωρίζετε, η διαλυματική νηστεία είναι μια μοντέρνα δίαιτα στην οποία οι άνθρωποι τις περισσότερες ώρες της μέρας δεν τρώνε, αλλά έχουν ένα παράθυρο, ένα window στο οποίο τρώνε ό,τι θέλουν. Εμείς δεν τη δοκιμάσαμε. Εγώ προσωπικά δεν τη δοκιμάζω. Λοιπόν, το σκυλί μας προφανώς όμως κάνει διαλυματική νηστεία, η οποία ξεκινάει η ώρα που τρώει. Είδες εκεί ένα σκυλό, τον είδες? Τον είδες πόσο είναι τύπος και υπογραμμός? Είδες ότι τον κρατάει από το λουρί η μητέρα του και αυτός είναι πανφρόνιμος? Καμία σχέση με σένα. Πώς είσαι εσύ, καμία σχέση. Λοιπόν, διαλυματική νηστεία είναι αυτό που μένουν νηστικοί πολλές ώρες και μετά τρώνε. Τρώνε και μετά ξαναπεινάνε. Είναι λίγο σαν το... Η διαλυματική νηστεία μου θυμίζει λίγο το... αυτό που κάνουν οι μουσουλμάνοι, πώς το λένε. Το μα... Λάκη, βοήθησε με. Ραμαζάνι, το Ραμαζάνι μου θυμίζει. Λάκη, θα με βοηθήσεις. Τι αυτή η κατάσταση μαζί σου. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, είναι πολύ φυσιολογικό, είναι αναμενόμενο, είναι κάτι το οποίο συμβαίνει σε πάρα πολλούς από εμάς αυτές τις μέρες να είμαστε λίγο κάπως. Και επίσης θέλω να πω και να οδηγούμε λίγο κάπως. Το θα ήθελα έτσι λίγο να το τονίσω, γιατί ένας κύριος μου λέει σέστριψε για να πάει δεξιά, έμεινε στην αντίθετη λωρίδα και προσπάθησε να μας εμβολήσει. Να, από εκεί είναι η χαρά, η αισθητικός, η φιλινάδα σου. Λοιπόν, πού είναι το κόκκαλο του Λάκη? Είχε έναν κόκκαλο, πού το βάλε? Πού έβαλε ο Λάκη το κόκκαλο? Πού έβαλε ο Λάκη το κόκκαλο? Λαγκρασιά. Λοιπόν, αυτές τις μέρες πολλοί από εμάς νιώθουμε κάπως. Εγώ είμαι κάπως απορριθμισμένη. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει αυτό. Αλλά βρίσκουμε σε μία φάση απορριθμίσεως. Oh yeah. Σήμερα κατάλαβα λίγο περισσότερο γιατί είχαμε μια κουβέντα με τα παιδιά. Είχαμε ένα από τα αγαπημένα μας three-way calls, τα τηλεφωνήματα στο οποίο είμαστε και τρεις στη γραμμή. Και εξέφρασε η Κυριακή κάποια συναισθήματα που έχει, κάποιες σκέψεις που έχει και κατάλαβα ότι είχε... Α, το κόκκαλο, το κόκκαλο. Και κατάλαβα ότι έχει Κυριακή άγχος για κάποια θέματα, τα οποία
Δεν το είχε συζητήσει μαζί μου, αλλά με το να είμαστε στο ίδιο σπίτι το άρπαξα. Γιατί είπαμε τα συναισθήματα είναι μεταδοτικά. Και μου άρεσε πάρα πολύ που άκουσα τα παιδιά και άκουσα τον Λάζαρο να συμβουλεύει την Κυριακή με βάση την πείρα του ως μεγαλύτερος 2,5 χρόνια. Και της λέει, μην αγχώνεσαι για αυτό το πράγμα βρε Κυριακή. Και εγώ θυμάσαι τότε την τάδε χρονιά που αγχωνόμουν, μετά κατάλαβα ότι κακώς αγχωνόμουν. Μου άρεσε αυτό. Δεν μπορώ να πω πως δεν μου άρεσε. Μου άρεσε και μάλιστα πάρα πολύ. Και ένιωσα λίγο καλύτερα. Αλλά από την άλλη ξέρω ότι έχει και που δεν έχουν παιδιά. Δεν έχουν, ρε παιδί μου, επαφές με άλλους ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να τους μεταδίδουν κάποια ένταση αυτές τις μέρες. Και πάλι να είναι απορριθμισμένοι. Είναι η λεγόμενη seasonal affective disorder, εποχιακή διαταραχή συναισθήματος, η οποία κάνει θράψη αυτή την περίοδο. Ναι, έτσι στις απαρχές της άνοιξης, στην αλλαγή του καιρού. Όταν ο καιρός πάει να καλοκαιρέψει και όταν ο καιρός πάει να χειμωνιάσει, τώρα έχουν χαθεί και οι εποχές, έχουν μείνει μόνο δύο. Όσοι είμαστε έτσι, με τάση προς κατάθλιψη και έτσι τα συναισθήματα μας απορριθμίζουν εύκολα, αυτή η περίοδος είναι ιδανική για να απολαύσουμε τον εαυτό μας και τα συναισθήματα μας σε όλο μας το τεράστιο μεγαλείο. Θέλω να σου πω κάτι. Παρακολουθεί ο κόσμος το διοικητικά και σε βλέπει όταν είσαι σε αυτή την κατάσταση και νομίζει ότι θα μου χέσεις το αυτοκίνητο, μου γράψε μία, τι θέλει το σκελί, τι θέλει το σκελί, θα χέσει μέσα. Και νομίζει ο κόσμος πως θα χέσεις μέσα, θα χέσεις έξω και θα χέσεις εντός, εκτός και μετά αυτά. Θέλω να σας ενημερώσω ότι απλώς θέλει να οδηγήσει. Είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Ο άνθρωπος, θέλει, ο σκύλος νομίζει πως είναι άνθρωπος και θέλει να οδηγήσει. Αυτό ήταν ένα υποτιθέμενο ψυχαγωγικό βίντεο, τεσταριστικό για τα ακουστικά μας και θέλαμε να σας πούμε ότι ναι, τις ρήμαξε τις φραουλιές, ναι. Πήραμε άλλες. Του πήραμε και κόκαλο για επιβράβευση, το οποίο σνομπάρει. Λάκι είναι αυτός. Τώρα πριν τις γιορτές είμαστε όλοι κάπως μάπως. Σας είπαμε τα νέα μας, εντάξει όλα αυτά. Γιορτές είναι, θα περάσουν. Αλλαγή του καιρού είναι, θα τελειώσει, θα επέλθει το καλοκαίρι. Θα ζεσθενόμαστε, θα υδρώνουμε. Θα γκρινιάζουμε για τη ζέστη και για την υγρασία. Αλλά θα έχει αλλάξει ήδη ο καιρός και η διάθεσή μας θα έχει ομαλοποιηθεί. Κάθε μέρα, Λάκη, κάθε πρωί που ξυπνάμε, μα κάθε πρωί που ξυπνάμε, κάθε πρωί που ξυπνάμε, ξεκινάει μια καινούρια μέρα, που σε εκείνη την καινούρια μέρα πρέπει να διεκδικήσουμε την ηρεμία μας, την ψυχική μας ισορροπία κλπ. Κλπ. Κάθε πρωί, ξανά από την αρχή, ξαναστείνουμε τον εαυτό μας, ξαναχτίζουμε τον εαυτό μας. Κάνουμε πράγματα τα οποία μας βοηθάνε να νιώσουμε καλύτερα. Και ειδικά στις διακοπές θα σας σύστηνα να έχετε κάποιο πρόγραμμα. Να μην τις αφήσετε εντελώς έτσι flat. Κάποιο πρόγραμμα ευχάριστο φυσικά. Δεν λέω στα τραπέζια της θείας Κούλας και της θείας Μαρούλας και της μιας και της άλλης. Λέω ας πούμε μια μέρα να πάτε σε ένα πάρκο μια βόλτα. Μια άλλη μέρα ξέρω εγώ μπορεί να βρεθείτε με φίλους για ένα καφέ με φίλους που δεν βαριέστε. Κουτουλουμπού, κουτουλουμπού. Οδηγήσεις. Έχεις βγάλει το δίπλωμά σου. Έχεις μόνο μαθητική άδεια. Μα δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να περάσεις και τις τελικές εξετάσεις για την άδεια οδήγησης για να μπορέσεις να οδηγήσεις Λακίνο. Oh yeah. Oh yeah. Κυρίες και κύριοι, το σκελί θέλει να οδηγήσει. Είναι... Πες το μωρό μου. Είσαι ανυπόμονος. Θεωρείς ότι τα 70 χιλιόμετρα με τα οποία πηγαίνω σε αυτό το δρόμο που το όριο ταχύτητας είναι τα 80 χιλιόμετρα είναι λίγα! Ναι! Και θέλει να οδηγήσει το σκυλί. Το σκυλί, το σκυλί, το καλύτερο σκυλί. Το οποίο δεν θα ξαναπειράξει τις φραουλιές, όχι, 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 όχι. He's going to be a good dog. Θα είναι ένα καλό σκυλί από εδώ και πέρα. Και εγώ θα είμαι μια καλή μαμά από εδώ και πέρα. Υπόσχομαι.
Ρέση, το άλλο το κόκαλο το πέταξες και τώρα βάζεις τη μουσούδα σου μέσα στη τσάντα μου που είναι το άλλο το κόκαλο. Είσαι σοβαρός! Σας χαιρετάμε.